Και αυτό συνέβη και σήμερα. Η ευκολία και η συστηματικότητα με την οποία ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, ο κύριος Τσίπρας, παρεμβαίνει σε συγκρούσεις επιχειρηματικών συμφερόντων. Η τελευταία του αναφορά για το δίθεν σενάριο, σύμφωνα με το οποίο το κράτος, η κυβέρνηση, σχεδίασε να απαλλάξει από τη συμμετοχή στο PSI συγκεκριμένους επιλέξιμους τίτλους συγκεκριμένων τραπεζών ή συγκεκριμένης τράπεζας, πιεζόμενο από μία τράπεζα ή από κάποιους εκδότες, επαληθεύει αυτό που είπα προηγουμένως. Αυτό το σενάριο κυκλοφόρησε μέσα στην τραπεζική αγορά ως αποτέλεσμα μιας σύγκρουσης επιχειρηματικών συμφερόντων, πολύ συγκεκριμένων, επώνυμων, ορατών. Και ενώ έχω πει κατ' επανάληψη, δημόσια και στη Βουλή, ότι η συμμετοχή των τραπεζών στο PSI θα ήταν πλήρης και απόλυτη, και ήταν πλήρης και απόλυτη, και ενώ εκλήθησαν στο γραφείο μου, με επισκέφθηκαν και μου δήλωσαν ότι θα μετάσχουν χωρίς καμία εξαίρεση, αγόγγιστα, σε όλη τη διαδικασία του PSI, και ενώ αυτό έγινε γνωστό, ο κύριος Τσίπρας επανέρχεται. Επανέρχεται αναπαράγοντας και εκτελονίζοντας επισήμως στη Βουλή των Ελλήνων αθλιότητες επιχειρηματικές με την σύμπραξη δημοσιογραφικών προφανώς παραγόντων, αλλά ο ίδιος εξ ονόματος τίνος ομιλεί. Γιατί θέλει να δημιουργήσει αυτή την εντύπωση? Και δεν είναι, επαναλαμβάνω, η πρώτη φορά που μου δημιουργείται η εντύπωση ότι εξυπηρετούνται συγκεκριμένα συμφέροντα μέσω κοινοβουλευτικών παρεμβάσεων. Έρχομαι τώρα στην ουσία της ερώτησης. Είναι εύλογο το ενδιαφέρον του κυρίου Τσίπρα για τους δανειολήπτες, αλλά παραβιάζει ανοιχτές θύρες. Τι τον κάνει να πιστεύει ότι έχει μεγαλύτερο ενδιαφέρον και μεγαλύτερη αγωνία από μένα για το πώς ο κάθε εργαζόμενος, ο κάθε επιχειρηματίας, το κάθε νοικοκυριό θα μπορέσει να ανταποκριθεί στη νέα κατάσταση, στα μειωμένα εισοδήματα, στο μειωμένο κύκλο εργασιών, στην ανεργία, στην κρίση που μαστίζει την ελληνική οικονομία και την ελληνική κοινωνία? Γιατί θεωρεί ότι η κυβέρνηση, το κόμμα στο οποίο ανήκω, οι βουλευτές του οποίου έχουν με πρόταση νόμου και με σχετική ερώτηση ζητήσει κατ' επανάληψη να αντιμετωπιστεί το ζήτημα αυτό, έχουμε μικρότερη ευαισθησία? Υπάρχει κανείς που δεν θέλει να βοηθήσει τους Έλληνες πολίτες να ανταποκριθούν μπροστά στις ανάγκες που αντιμετωπίζουν και στα προβλήματα τα οποία έχουν? Προφανώς νομίζω ότι έχουμε μια βαθιά σύγχυση σε σχέση με τους ρόλους. Άλλοι αναγκαζόμαστε για λόγους εθνικού συμφέροντος να επιλέξουμε το δύσκολο ρόλο της διαχείρισης της κρίσης, να αναλάβουμε το βάρος της ευθύνης, το βάρος δύσκολων και μη δημοφιλών αποφάσεων, να προστατεύσουμε τη χώρα, να την κρατήσουμε όρθια, και κάποιοι αρκούνται σε έναν πολιτικό συνδικαλισμό, σε μια δημαγωγική ευκολία, να λέμε καλά λόγια για όλους. Μα όλοι μπορούμε με ευκολία να λέμε καλά λόγια. Ποιος δεν θέλει να λέει συμπαθητικά λόγια γενικής αποδοχής? Αλλά μεγαλύτερος εχθρός της δημοκρατίας είναι η έλλειψη ευθύνης. Και έλλειψη ευθύνης υπάρχει όταν το αυτονόητο θέλουμε να το κάνουμε σημαία μας στο όνομα μιας πολιτικής την οποία δεν μπορούμε να εφαρμόσουμε. Πρακτικά και συγκεκριμένα έχουμε ανακοινώσει και έχουμε εκδώσει τις σχετικές διοικητικές πράξεις πως όλοι οι δημόσιοι υπάλληλοι που έχουν δανειστεί από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων για να λύσουν το πρόβλημα της στέγασής τους εντάσσονται σε μια ριζοσπαστική ευνοϊκή ρύθμιση. Η παρακράτηση από τον μισθό τους περιορίζεται στο μισό. Αντί για τα 6 δέκατα θα παρακρατείται ποσοστό 3 δεκάτων ανά μήνα. Και σε καμία περίπτωση δεν μπορεί η δόση στο Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων να ξεπερνά τα 4 δέκατα του μηνιαίου οικογενειακού εισοδήματος, εφόσον στο εισόδημα αυτό υπάρχει και δεύτερος μισθός ή υπάρχουν από άλλες πηγές εισοδήματα, τα οποία διευρύνουν βέβαια τον προϋπολογισμό της κάθε οικογένειας. Αλλά για τον μεγάλο αριθμό των δημοσίων υπαλλήλων και άρα δανειοδοτουμένων από το Ταμείο Παρακαταθήκων και Δανείων, από τα 6 δέκατα πήγαμε αυτή τη στιγμή στα 3 δέκατα. Δεύτερο, ο μεγάλος όγκος όσων έχουν δανειστεί από τις ελληνικές τράπεζες.
στεγαστικά, καταναλωτικά και επιχειρηματικά δάνεια. Συνεχώς, σε εβδομαδιαία βάση, συνεργαζόμαστε, δεν ασκούμε απλώς πίεση, με την Ένωση Ελληνικών Τραπεζών, ώστε να εγκαθιδρυθεί, που έχει εγκαθιδρυθεί, και να λειτουργεί σε μια διαρκή βάση, κυλιόμενη, ένας μηχανισμός διακανονισμού των δανείων, γιατί καμία τράπεζα δεν έχει λόγο να διεκδικεί να εισπράξει από κάποιον που δεν έχει ούτε εισόδημα ούτε περιουσία. Έχουμε επίσης νομοθετήσει πολύ συγκεκριμένους δικαστικούς μηχανισμούς προστασίας του δανειολήπτη που δεν έχει τη δυνατότητα να εκπληρώσει τις δανειακές του υποχρεώσεις. Οι τράπεζες τώρα οι ίδιες, όπως ξέρετε, κατά συντριπτική πλειοψηφία περιέρχονται στο χαρτοφυλάκιο του ελληνικού δημοσίου. Είναι υποχρεωμένες για τον στρατηγικό του σχεδιασμό και τις μεγάλες αποφάσεις τους να λαμβάνουν την έγκριση του ελληνικού δημοσίου, που έχει επίτροπο, που συγκολεί την πλειοψηφία των προνομιούχων μετόχων, που έχει πλήρη έλεγχο επί δύο πολύ συγκεκριμένων σχεδίων που θα ελέγχει καθημερινά ως προς την εφαρμογή τους. Το σχέδιο ανασυγκρότησης της τράπεζας και το σχέδιο παροχής ρευστότητας στην πραγματική οικονομία. Μέχρι στιγμής έχουν διευθετηθεί, έχουν διακανονιστεί 750.000 δάνεια, 400.000 καταναλωτικά, 200.000 στεγαστικά, 150.000 επιχειρηματικά δάνεια. Και ο μηχανισμός λειτουργεί και θα λειτουργεί έτσι, ώστε σε ατομική βάση, με βάση το εισόδημα, με βάση τον κύκλο εργασιών όταν πρόκειται για επιχείρηση, με βάση την περιουσία, με βάση τον κλάδο της αγοράς, με βάση την κατάσταση του νοικοκυριού, να υπάρχουν λύσεις συμβατικές, δηλαδή μέσα από τη δανειακή σύμβαση και όχι νομοθετικές, γιατί η νομοθετική οριζόντια ρύθμιση δημιουργεί πρόβλημα ευστάθειας στο τραπεζικό σύστημα που έρχεται τελικά να το πληρώσει ο ελληνικός λαός. Πιστεύω λοιπόν ότι ο ελληνικός λαός, ο οποίος έχει κάθε όφελος να πάρει πίσω το συντομότερο δυνατό τα λεφτά που αναγκαζόμαστε να επενδύσουμε για τη σωτηρία του τραπεζικού συστήματος και τη σωτηρία των καταθέσεων των Ελλήνων καταθετών, των πολλών εκατομμυρίων Ελλήνων καταθετών, ο ελληνικός λαός θα αντιληφθεί ότι αυτή είναι η καλύτερη και αποτελεσματικότερη μέθοδος, όχι για να λέμε συμπαθητικά λόγια, αλλά για να λύνουμε συγκεκριμένα προβλήματα πολιτών και νοικοκυριών και επιχειρήσεων. Και λέω και κάτι ακόμη. Εάν κάποιος έχει πρόβλημα, υπάρχουν διαδικασίες να το θέσει ώστε να παρέμβουμε. Υπάρχουν κρατικοί μηχανισμοί, πολιτιακοί μηχανισμοί, οι οποίοι προστατεύουν τον πολίτη αμέσως, χωρίς να αναγκάζεται κανείς να πάει στα δικαστήρια, χωρίς να υποβάλλεται σε έξοδα, με πάρα πολύ απλές και αντιγραφειοκρατικές διαδικασίες. Και αν κάπου παρατηρείται παρόμοιο πρόβλημα, η πολιτεία μπορεί να παρέμβει να το λύσει αμέσως. Ανακατηγορίες βεβαίως περιπτώσεων, αλλά ακόμη και ατομικά. Αυτή τη στιγμή οι τράπεζες είναι βασικό περιουσιακό στοιχείο του έθνους, του ελληνικού λαού. Και θέλουμε μέσα από την διαδικασία επανακεφαλαιοποίησης και επανaiδιωτικοποίησης των τραπεζών να αντλήσουμε τους πόρους που επενδύουμε και ταυτόχρονα να στρέψουμε τις τράπεζες προς μία αναπτυξιακή, προοδευτική κατεύθυνση. Γιατί μόνο έτσι μπορούμε να έχουμε έναν μοχλό για την παροχή ρευστότητας και για την υποστήριξη πολύ συγκεκριμένων επενδυτικών σχεδίων. Δεν μπορούμε να μιλάμε για μια φιλοεπενδυτική χώρα, δεν μπορούμε να μιλάμε για ανάπτυξη, δεν μπορούμε να μιλάμε για διαφύλαξη και δημιουργία θέσεων εργασίας εάν δεν έχουμε μηχανισμό τραπεζικό για την παροχή ρευστότητας και για την υποστήριξη των επενδυτικών σχεδίων. Έπρεπε να γίνουν όλα αυτά, να φτάσουμε στη σημερινή μέρα για την οποία θα μιλήσω αργότερα, να πετύχουμε με εξαιρετικό βαθμό επιτυχίας στο PSI, προκειμένου να αντιληφθούμε όλοι, ελπίζω, και θα αντιληφθούν όλοι αργά και γρήγορα, ότι αυτός είναι ο μοναδικός δρόμος προκειμένου να κρατήσουμε τη χώρα όρθια και προκειμένου να της δώσουμε μια δεύτερη ιστορική ευκαιρία την οποία χρειάζεται. Άρα, αξιέπαινο το ενδιαφέρον σας, κύριε Πρόεδρε της Κυβερνητικής Ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, το συμμεριζόμαστε όλοι, εμείς το έχουμε εκδηλώσει πολύ νωρίτερα και πολύ πιο πρακτικά. Η απάντηση είναι αυτή, λύσεις έχουν βρεθεί, βρίσκονται. Εάν έχετε κάτι συγκεκριμένο να μας πείτε, πείτε το.
Ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής ομάδας του ΣΥΡΙΖΑ, κ. Τσίπρας, έχει το λόγο. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, σε άλλες συνθήκες και αν δεν είχα την αίσθηση ότι βρίσκεστε σε τεταμένη, έκρηθμη κατάσταση εσείς ο ίδιος, ψυχικός και πολιτικός, και αν δεν είχα βεβαίως την αίσθηση και ότι ο ελληνικός λαός που μας παρακολουθεί αντιλαμβάνεται και χασκογελάει, έρχεται στο νου του η παροιμία «Είπε ο γάιδαρος στον πετεινό κεφάλαιο» όταν ακούει κάτι τέτοια που λέτε εσείς εδώ απέναντι στην αριστερά, θα σας ζητούσα να ανακαλέσετε. Αυτή την αθλιότητα που εξτομίσατε, θέλω να πιστεύω, στη ρητορική σας εφράδια και όχι επειδή το πιστεύετε, ότι είμαστε εμείς εδώ εκτελονιστές συμφερόντων. Διότι ο καθής σε αυτή τη χώρα γνωρίζει ποιος έχει την ευθύνη της εγκαθίδρυσης του συστήματος της διαπλοκής και του τριγώνου της αμαρτίας. Εμείς δεν παντρευτήκαμε την διαφθορά ούτε την διαπλοκή. Και μη γελάτε, κύριε Υπουργέ, δεν την παντρευτήκαμε. Ούτε εμείς είμαστε αυτοί που διορίσαμε ή ήταν στα πολιτικά μας γραφεία επικεφαλής τους ΔΟΡ στη Θεσσαλονίκη, οι οποίοι αργότερα μπήκανε ως επικεφαλής συμμοριών του εγκλήματος. Εμείς σας δώσαμε εδώ μία ευκαιρία να καταγγείλετε παρεμβάσεις επιχειρηματικών συμφερόντων, τις οποίες γνωρίζει ο κάθε πολίτης. Ούτε σας κατηγορήσαμε ότι εσείς κρύβεστε πίσω από αυτές. Όμως ευθέως σας λέμε ότι παίζετε διαιτητικό ρόλο. Και ευθέως λέμε και καταγγέλουμε δημοσίως στην ελληνική κοινωνία, στον άνεργο, στο μεροκαματιάρη που χάνει τη δουλειά του και τον κυνηγάνε οι τράπεζες, που του βάζετε χαράτσια να πληρώσει ενώ ο μισθός του έχει πάει στα 450 και 600 ευρώ, τους λέμε ότι τα εκδοτικά συγκροτήματα στη χώρα είναι όργανα των τραπεζικών ομίλων. Δεν είναι οι εφημερίδες οι κομματικές όργανα της Κεντρικής Επιτροπής. Είναι τα μεγάλα εκδοτικά συμφέροντα όργανα των μεγάλων τραπεζικών ομίλων. Και μιλάμε με καθαρά λόγια. Επαναλαμβάνω όμως ότι αντιλαμβάνομαι ότι βρισκόμαστε σε μια στιγμή όπου ο καθής μπορεί να βρίσκεται σε ένταση και να λέει και λόγια, αλλά τα λόγια αυτά μένουν εδώ. Δεν θα πείτε εσείς στην αριστερά εκτελονιστές συμφερόντων, τουλάχιστον όχι εσείς, κύριε Υπουργέ. Και έρχομαι στην ουσία. Θα πανηγυρίσετε για άλλη μια φορά για τη μεγάλη επιτυχία του PSI. Κύριε Υπουργέ, ξέρετε εσείς καμία χώρα σήμερα στην Ευρωζώνη με χρέος 120%? Αυτός λέτε ότι θα είναι ο στόχος σας. Εάν τα πρωτογενή πλεονάσματα είναι πολύ υψηλά, τα αμφιβάλλω, αλλά δεν θέλω να μπω σε αυτή τη συζήτηση. Ξέρετε καμία χώρα με 120% χρέος που να δανείζεται από τις αγορές? Πώς θέλετε να μας πείσετε ότι θα μπορεί η Ελλάδα το 2020 να δανείζεται από τις αγορές με χρέος 120% του ΑΕΠ, τη στιγμή που είχε 115% όταν μπήκε στα μνημεία? Επιπλέον, μπορείτε να μας εξηγήσετε ποια θα είναι η κοινωνική πραγματικότητα στη χώρα το 2020? Πόσοι θα είναι οι άνεργοι, οι κοινωνικά κατεστραμμένοι? Ποιο θα είναι το κοινωνικό περιβάλλον? Κύριε Υπουργέ, θέλετε να κρύψετε από τον ελληνικό λαό ότι έρχεται λέλαπα το καλοκαίρι, με μειώσεις μισθών, εισοδημάτων, συντάξεων, διότι το κόστος από αυτή τη διαδικασία μη λύσης του δημόσιου χρέους θα είναι ανυπολόγιστο, διότι διαλύονται τα ασφαλιστικά ταμεία. Και ήταν τουλάχιστον ανήθικη η επίθεση που εξαπολύσατε το προηγούμενο διάστημα απέναντι στις διοικήσεις των ταμείων. Μιλήσατε ότι βρίσκονται στα όρια της εθνικής προδοσίας. Ποιο έθνος προστατεύετε και υπερασπίζεστε? Το έθνος των πενωμένων ανέργων και γερόντων και των καταχρεωμένων νοικοκυριών, ή μήπως το έθνος των τραπεζιτών και των ραντιέριδων? Ποια είναι η πατρίδα που σώζεται? Αυτή που δεν θα έχει ο λαός της τη δυνατότητα να ζει με αξιοπρέπεια? Βεβαίως, εάν η Goldman Sachs, κύριε Υπουργέ, ήταν ασφαλιστικό ταμείο, θα την κουρεύατε. Αλλά τα 5 δις swap της Goldman Sachs τα αφήσατε έξω από τη